Η Σχολή Χορού Χαριτάκη Βασιλική δημιουργήθηκε το 2012 απαντώντας στα χνάρια των αρχικών δημιουργών της Μάτας και Φλόρας Πουλιάση, συνεχίζοντας τη λειτουργία της ως πρότυπη σχολή χορού αναγνωρισμένη από το κράτος. Αυτό που μας διαφοροποιεί είναι η αγάπη και ο σεβασμός στο χορό και στο παιδί. Για μας, κάθε παιδί αντιμετωπίζεται σε μια διαφορετική χορευτική οντότητα με σκοπό να αναδείξει τις δημιουργικές πτυχές της προσωπικότητάς του. Η Βασιλική Χαριτάκη, απόφοιτος της Ανωτέρας Επαγγελματικής Σχολής Χορού Νίκης Κονταξάκη, εξοπλεί την εμπειρία της αλλά και την ενδιάκοπη διάθεσή της για μάθηση, ώστε να μεταφέρει το πάθος για την τέχνη της σε παιδιά και νέες που θέλουν να προσεγγίσουν το χορό. Σε έναν χώρο γεμάτο χαρούμενες παιδικές φωνές, αναμνήσεις από κλασικές φωτογραφίες, τον ήχο από τους πουέν και τις μελωδίες του πιάνου, οι μαθητές και μαθήτρες έρχονται σε επαφή όχι μόνο με την ομορφιά του χώρου, αλλά και με τις βαθιές αξίες και το ήθος που κουβαλά.